συνάδελφοι, καλώς ήρθατε όλοι. Θα προσπαθήσουμε να περιγραφούμε στον κόσμο της Παλαιάς Διαθήκης μέσα από το πρίσμα αυτό της πορείας του κολεκτιβισμού στο άτομο και ελπίζω να μην σας κουράσω πολύ, γιατί συνήθως μιλάω πολύ, οπότε αυτό δεν είναι και πολύ θετικό. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, η παρούσα εισήγηση μπορεί να ηχεί λίγο παράτερη στον παρόντα κύκλο σεμιναρίων, καθώς στις ημέρες μας, πολλές φορές, Παλαιά Διαθήκη και Χριστιανισμός θεώνται ως αντίθετα μεγέθη ή, στην καλύτερη περίπτωση, ως σχέση του άγουρου προς το γινωμένο. Ακούγομαι καλά? Ακόμα και ο σημερινός τίτλος, Παλαιά Διαθήκη, πορεία από τον κολεκτιβισμό στο άτομο, είναι δομημένος αντιστικτικά, υπονοώντας ότι η Παλαιά Διαθήκη είναι η κολεκτιβιστική διαθήκη, ενώ η Καινή είναι η προσωπική διαθήκη. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει πάντοτε να θυμόμαστε ότι υπάρχει ο λαός του Θεού, ο Ισραήλ και ο νέος Ισραήλ, αλλά και ο άνθρωπος και ο θεάνθρωπος, ο Αδάμ και ο νέος Αδάμ. Γι' αυτό δεν πρέπει να μας ξενίζει ότι η έννοια σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους, κοινότητα και μέλη, δεν είναι του Αποστόλου Παύλου, αλλά του 5ου Ευαγγελιστή, του προφήτη Ισαΐα, ο οποίος γράφει: «Η κεφαλή ολόκληρη είναι άρρωστη και όλη η καρδιά υποφέρει. Εσείς από τα νύχια ως την κορφή τίποτα δεν έχετε γερό, παρά μονάχα τραύματα, μόλοπες και ανοιχτές πληγές, που δεν σας τις καθάρισαν, ούτε τις επιδέσανε, ούτε τις καταπράιναν με αληθές». Α. Το πρόβλημα της δυναμικής ανάμεσα στον κολεκτιβισμό και στον ατομισμό στην Παλαιά Διαθήκη. Μετά το καρτεσιανό κόγγιτο ergo sum, ο άνθρωπος ως άτομο γίνεται κέντρο των πάντων. Αν και βέβαια το ασυνείδητο αποτελείωσε το άτομο, όπως δείχνει ο πατήρ Νικόλαος ο Λιθοδίκος, έδωσε μια νέα προοπτική στο τι ακριβώς είναι ο άνθρωπος. Αυτό ισχύει λοιπόν για όσες κοινωνίες έχουν υποστεί την καλή αλλίωση του διαφωτισμού, χωρίς να σημαίνει ότι όλες οι κοινωνίες, επειδή ζουν στο σήμερα χρονολογικά, είναι διαφωτισμένες ή μεταδιαφωτιστικές. Αμέσως λοιπόν αντιλαμβάνεται κανείς ότι όταν μιλούμε για την Παλαιά Διαθήκη, μιλούμε υποχρεωτικά για προδιαφωτιστικές κοινωνίες και μάλιστα προχριστιανικές. Αν και προτίθεμαι να αμφισβητήσω εν μέρει το συμπέρασμα του κ. Παπαθανασίου, ότι πρώτος ο χριστιανισμός οδήγησε στην ανάδυση του υποκειμένου, σπέβδω να ομολογήσω ότι μια προχριστιανική κοινωνία διαφέρει πολύ από μια χριστιανική και μια μεταχριστιανική κοινωνία. Ιδιαίτερα για την Παλαιά Διαθήκη, η προβληματική ανάμεσα στον κολεκτιβισμό και τον ατομισμό δεν σχετίζεται με αφηρημένους στοχασμούς, αλλά έχει να κάνει με αυτή την ίδια τη φύση των κειμένων. Τα κείμενα, όπως μας έχουν παραδοθεί σήμερα, ως προς το αφηγηματικό τους κομμάτι, παρουσιάζουν συνεχώς συγκεκριμένες ατομικές προσωπικότητες, οι οποίες δρούν άλλοτε ως ήρωες, άλλοτε ως προφήτες, άλλοτε ως ηγέτες κτλ. Ενώ ως προς τη διαδικασία συγγραφής των κειμένων, γνωρίζουμε ότι προέρχονται από συλλογικές ομάδες. Είτε αυτές ήταν προφητικές σχολές, είτε ήταν θεολογικά ρεύματα, είτε ήταν σοφιολογικοί κύκλοι κτλ. Παράλληλα, στην πορεία πρόσληψής τους, τα κείμενα, παρελήφθησαν από κοινότητες, πάλι από συλλογικές δηλαδή ομάδες. Είτε αυτές ήταν οι Ιουδαϊκές κοινότητες διασποράς, είτε σεκταριστικές κοινότητες όπως οι Εσέοι, είτε σχισματικές όπως οι Σαμαρίτες, είτε η Χριστιανική Εκκλησία κτλ. Δεν έπαψαν ποτέ όμως να αποτελούν ταυτόχρονα όλα αυτά τα κείμενα και ατομικό ανάγνωσμα προσωπικής μελέτης, κάτι στο οποίο δίνεται ιδιαίτερη έμφαση με τις νέες ερμηνευτικές προσεγγίσεις, της ανταπόκρισης στον αναγνώστη ή με άλλες ψυχολογικές προσεγγίσεις. Ας θυμόμαστε πάντοτε ότι το κείμενο δεν ανήκει στην ιστορία, αλλά οι επενέργειές του ανήκουν στο πάντοτε ενεργό παρόν. Γι' αυτό, όταν μιλάμε για κολεκτιβισμό και ατομισμό στην Παλαιά Διαθήκη, θα πρέπει να έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι το κείμενο δεν σταμάτησε κάποτε, αλλά βρίσκεται συνεχώς εν το μέσο ημών και είναι και έστι και έστε. Β. Ιστορική αναδρομή στην κοινωνιολογία της Παλαιάς Διαθήκης. Οι περισσότεροι έχουμε στο νου μας ότι ο πρώιμος Ισραήλ ήταν μια κολεκτιβιστική κοινωνία
αφού είχε τα χαρακτηριστικά ποιμενικής νομαδικής κοινότητας. Από πού προέρχεται όμως αυτή η αντίληψη? Η άποψη αυτή μας έχει κληροδοτηθεί από το πρώτο κύμα, έτσι ονομάζεται, κοινωνικής ανθρωπολογίας από το 1880 ως το 1960. Κάποιοι τοποθετούν βέβαια αυτή την περίοδο μέχρι το 1930. Θεμελιωτής ήταν ο Βρετανός Robertson Smith με το έργο του Lectures on the Religion of the Semites. Είναι οι Σεμίτες. Semites. Εντάξει, είσαστε πιο δήμος αυτά. Λοιπόν, στις δεκαετίες του 30 και του 40, μεσουρανή η σχολή του Σικάγου, η οποία μεταθέτει το βάρος της έρευνας από την μελέτη των ίδιων των βιβλικών κοινωνιών προς τη συγκριτική πολιτισμική κοινωνιολογία. Το κίνημα της προτεσταντικής νεοορθοδοξίας, κυρίως της Βόρειας Αμερικής, υπερκέρασε την ίδια περίοδο τις απόψεις αυτές. Ήταν μία πρόοδος, ναι. Στο πέρασμα προς το δεύτερο κύμα, εμφανίζονται δύο προσωπικότητες που θα διαδραματίσουν σπουδαίο ρόλο. Ο πρώτος είναι ο Johannes Pedersen και ο δεύτερος ο Antonin Cauchy. Ο πρώτος εισάγει στην έρευνα της κοινωνίας του Ισραήλ την αντίληψη ότι αυτή αποτελεί έναν καθρέπτη αντανάκλασης της ψυχολογίας της μάζας, ενώ ο δεύτερος, επηρεασμένος από τον Εμίλ Durkheim, εισάγει την έννοια της προοδευτικής εξέλιξης του Ισραήλ από λαό που αποτελούσε εθνότητα απόλυτης συνοχής σε λαό με εξατομικευμένη θρησκευτικότητα. Το δεύτερο κύμα προέρχεται από την ανάπτυξη μιας θετικής ουμανιστικής οπτικής, καθώς και από την πρόοδο της βιβλικής αρχαιολογίας και της βιβλικής θεολογίας. Οι μέθοδοι αυτού του κύματος επηρεάζονται λιγότερο από τον ιστορικό υλισμό του Καρλ Μάρξ, κάποιες επηρεάζονται δηλαδή, αλλά είναι η μειονότητα, κυρίως επηρεάζονται από το δομολειτουργισμό που εισήγαγε ο Γερμανός Μαξ Βέμπερ. Πολλές από τις ιδέες του Βέμπερ έγιναν το έναυσμα για την περαιτέρω μελέτη που αναλύθηκε στη συνέχεια από μεγάλα ονόματα. Τέτοιες ιδέες ήταν η κοινωνική σπουδαιότητα της Διαθήκης, το κοινωνικό πλαίσιο της προφητείας, η κοινωνική δομή του Ισραήλ, το κοινωνικό περιβάλλον των Λεβιτών, η εξέλιξη του σεκταρισμού, η διαδικασία παγίωσης της εξουσίας από τη χαρισματική στην ορθολογική εντός εισαγωγικών την εποχή και τέλος η ποικίλη ιδεατή τύπη. Ο Βέμπερ προσπάθησε να εξετάσει σε βάθος τα ηθικά στοιχεία του Ιουδαϊσμού που οδήγησαν στα θεμέλια του χριστιανισμού, αλλά απέτρεψαν παράλληλα τον Ιουδαϊσμό να εξελιχθεί σε θρησκεία πουριτανική, πιστεύοντας έτσι ότι θα εντοπίσει τις διαφορές εξατομίκευσης ανάμεσα στον Ιουδαϊσμό από τη μία και στον χριστιανισμό και τον ασκητικό προτεσταντισμό από την άλλη, που τον θεωρούσε τον ασκητικό προτεσταντισμό ως την τελεολογική κατάληξη του Ιουδαϊσμού. Ο Βέμπερ, πιθανώς προβάλλοντας τις ιδέες μιας καθεστικίας ρωμαιοκαθολικής εκκλησίας και ενός χαρισματικού μεταρρυθμιστικού κινήματος, είδε στη λεβιτική ιεροκρατία το πρώτο, έτσι, είδε στο λεβιτικό ιερατείο δηλαδή αυτή την καθεστική ατάξιμα στον Ισραήλ, τα πρόβαλε αυτά προς την ιστορία δηλαδή, και τη χαρισματική διάθεση αυτού του μεταρρυθμιστικού προτεσταντικού κινήματος την είδε στους προφήτες. Έτσι. Η τάξη των Λεβιτών σε αλληλεπίδραση, συνεχίζει ο Βέμπερ και λέει ότι η τάξη των Λεβιτών σε αλληλεπίδραση με τους χωρικούς που κατά την αστικοποίηση της Ενωμένης Βασιλείας χάνουν την κοινωνική τους θέση, οδηγεί στην ανάπτυξη ενός δόγματος εντός της λατρείας. Οι προφήτες έρχονται να μετακινήσουν το ενδιαφέρον από τη λατρεία στην ηθική, δίνοντας έμφαση στη συλλογική ευθύνη. Οι προφήτες είναι εκείνοι που τελικά μετατρέπουν την ηθική σε ειδική αποστολή ενός εκλεκτού λαού. Αυτές είναι οι απόψεις του Βέμπερ. Οι μελέτες του δευτέρου αυτού κύματος επικεντρώθηκαν από τη μία στον πρώιμο Ισραήλ και από την άλλη στους θεσμούς.
Σύντομα όμως έγινε πιο αισθητή μια ειδοποιώς διαφορά στις προϋποθέσεις έρευνας, ότι υπάρχει αυτό που θα μπορούσαμε να αποκαλέσουμε πρόβλημα της πηγής. Δηλαδή, ότι άλλοι δέχονται ότι τα στοιχεία που περιλαμβάνει η βίβλος είναι βάση για ιστορική αναζήτηση, ενώ άλλοι απορρίπτουν τελείως αυτό το ενδεχόμενο. Γι' αυτό ξεπροβάλλει ένα τρίτο κύμα, όπως θα μπορούσε να χαρακτηριστεί η περίοδος μετά το 1980, όπου μετά το 1980 και έπειτα, καθώς ξεκινάει μια βαθιά συζήτηση για τη μεθοδολογία, συνειδητοποιείται η ανάγκη για μεγαλύτερη έμφαση στην κοινωνιολογική προσέγγιση της Παλαιάς Διαθήκης, υπάρχει μια άρθρωση μελετών και κάνει πρόοδο και η ίδια η κοινωνιολογική επιστήμη με νέα μοντέλα. Στη νέα αυτή περίοδο συνειδητοποιήθηκε ότι οι γραπτές πηγές αποτελούν μαρτυρίες μόνο για τον ίδιο τους τον εαυτό. Αυτό σημαίνει ότι μας λένε πολλά περισσότερα για τους ανθρώπους που τις συνέγραψαν και για την εποχή που έγινε η συγγραφή τους, παρά για τα ίδια τα γεγονότα τα οποία αφηγούνται. Οι συγγραφείς που τις συνέγραψαν είναι συγκεκριμένες ανδρικές ελίτ και όχι όλη η κοινωνία. Έχουμε και μια μειονότητα βέβαια η οποία μιλάει για κάποιους γυναικείους κύκλους, οι οποίες προφανώς μπορεί να συνέγραψαν κάποια κείμενα, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι πολύ. Πώς να το πω, δεν έχει μεγάλη υποστήριξη στην Ελλάδα. Λοιπόν, οπότε εμένουμε στο ότι οι συγγραφείς που τις συνέγραψαν είναι συγκεκριμένες ανδρικές ελίτ και όχι όλη η κοινωνία, ενώ η εποχή που συνεγράψαν είναι κυρίως η μετεχμαλωσιακή. Αυτό έχει οδηγήσει στο συμπέρασμα ότι αν θέλουμε να μάθουμε για το υποκείμενο της πραγματικής ιστορικής Ισραηλιτικής κοινωνίας, απαιτείται μια ευρύτερη εστίαση στην ιστορία των κοινωνιών της Παλαιστίνης και όχι μια βιβλική ιστορία που ασχολείται με τα πρόσωπα ήρωες. Σύμφωνα με τον Ντέιβις, τα κείμενα μας προέκυψαν από την πολιτική ενθάρρυνση της Περσικής Αυτοκρατορίας για ανάδυση κατά τόπους, εντός της Αυτοκρατορίας, θρησκευτικών ταυτοτήτων. Και γι' αυτό το ερώτημα που πρέπει κατά τον Ντέιβις να τεθεί είναι γιατί εν τέλει ο Ισραήλ της ελληνιστικής περίοδου θέλησε να ανασυντάξει ένα ολόκληρο παρελθόν. Αν απαντηθεί αυτό, τότε θα ξέρουμε κάτι για την Ισραηλιτική κοινωνία της περίοδου αυτής. Πάμε στο γάμα. Η βιβλική εικόνα του κολεκτιβισμού. Τα όσα παραθέσαμε ως εδώ κατέδειξαν πόσο περίπλοκη είναι η κατάσταση, καθώς το πρωταρχικό ερώτημα που τίθεται αμήλικτα είναι ποιο είδους υποκείμενο ψάχνουμε, το ιστορικό ή το θεολογικό. Ενώ παλαιότερα υπήρχε η αντίληψη ότι συμπίπτουν αυτά τα δύο, σήμερα γνωρίζουμε ότι διαφέρουν. Αυτό όμως δεν μας αποτρέπει να συνεχίσουμε την αναζήτηση θέτοντας ως κέντρο του ενδιαφέροντός μας εκείνο το οποίο εμείς αναζητάμε. Για να απαντήσουμε στον Ντέιβις, αρκεί να θυμηθούμε ότι τα κείμενά μας ούτως ή άλλως είναι γραμμένα υπό συγκεκριμένο θρησκευτικό πρίσμα και δεν θα μπορούσαν ακόμα και αν ήταν καταλήξει ιστορικά να δώσουν εικόνα σύνολης της κοινωνίας. Στο επίκεντρο τίθεται λοιπόν και πάλι θεολογικές ιδέες μέσα στις οποίες βλάστησε ο χριστιανισμός. Καταρχάς, θα ήταν δύσκολο να αρνηθεί σε σχέση με την εικόνα του κολεκτιβισμού κανείς, θα ήταν δύσκολο να αρνηθεί οποιοσδήποτε ότι η Ισραηλιτική κοινωνία δεν ήταν κολεκτιβιστική. Έτσι. Αυτό βέβαια δεν μας φτάνει, θα δούμε παρακάτω γιατί δεν μας φτάνει. Πρωτίστως πρέπει να αναρωτηθούμε όμως πώς μας παρουσιάζει το κείμενο την κοινωνία. Δεν έχω φυσικά σκοπό να κάνω μια εξαντλητική έρευνα του κειμένου, γιατί θα πρέπει να γράψουμε εδώ ολόκληρους τόμους. 2-3 νίκες θα κάνουμε για να προχωρήσουμε παρακάτω στη σκέψη μου. Είναι σαφές ότι κάθε άτομο, όπως χαρακτηριστικά φαίνεται, αν για παράδειγμα πάρει κανείς τις ονομασίες προσδιορισμούς στον Σαούλ, κάθε άτομο, όπως και ο Σαούλ, περιβάλλεται από την άμεση οικογένεια, η οποία μαζί με άλλες απαρτίζουν τον ευρύτερο συγγενικό κύκλο. Αυτός ο ευρύτερος συγγενικός κύκλος μαζί με άλλους κύκλους αποτελεί τη φυλή και τέλος όλες οι φυλές απαρτίζουν τον λαό του Ισραήλ. Κάτι πολύ γνωστό. Οι σχέσεις αυτές παρουσιάζονται σε ένα πρώτο επίπεδο ως δεσμοί αίματος, ως πρόσταγμα της φύσης.
Αυτό είπε και ο κύριος Παπαθανασίου την προηγούμενη εβδομάδα. Παρ' όλα αυτά, σε ένα δεύτερο επίπεδο, η κοινωνία αυτή δεν θέτει ως βάση την καταγωγή, αλλά την κοινή πίστη. Είναι μια θρησκευτική συγγένεια. Γι' αυτό και αποβάλλεται από αυτήν κάθε ένας που απαρνείται την πίστη στον αληθινό Θεό. Έτσι, ο λαός γίνεται στον οσιαίκου λαός, εφόσον προδίδει την αφοσίωσή του στο Ιαχβέ. Αλλά και ο ιδιώτης θεωρείται αποκλειτέος από την κοινότητα όταν παραβαίνει τον νόμο εκούσια ή και ακούσια, λόγω κάποιες ασθένειες παραδείγματος χάρη, αναγκάζονται να τον αποβάλουν από την κοινότητα, έστω και για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Συνέπεια είναι η απομάκρυνση και η μοναξιά. Αλλά η μοναξιά εδώ όχι ως μια ψυχολογική κατάσταση. Κείμενα που περιγράφουν αυτή τη μοναξιά, εκ των οποίων γνωστότερα είναι εκείνα που απαντούν ίσως στους ψαλμούς, δεν έχουν ως κέντρο την απόγνωση, επειδή απειλείται απλά και μόνο η βιολογική ύπαρξη εκείνου που αποβλήθηκε από την κοινότητα μέσα στην ερημιά, αλλά κυρίως την έγνοια αν ο Θεός παραμένει μαζί τους ή όχι. Δηλαδή, ο συνεκτικός κρίκος που τους κρατάει στη ζωή, ο ίδιος ο Θεός, αλλά τους κρατάει και σε κοινωνία με τους υπόλοιπους, με τους οποίους μοιράζονται την κοινή πίστη, έστω και αν προσωρινά για δίκαιο ή για άδικο λόγο έχουν κοινωνικά απομονωθεί. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και στην αναφορά στους προγόνους. Ο Γιαχβέ είναι Θεός τώρα για τον Ισραήλ, επειδή ήταν ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Τα ονόματα όμως δείχνουν συγγένεια. Δεν θα χρησιμοποιήσω την ιστορική απάντηση εκείνη, σύμφωνα με την οποία πρόκειται για τρία πρόσωπα από τρεις κύκλους αφηγήσεων που δεν είχαν καμία συγγένεια μεταξύ τους και που απλά μεταγενέστερα ενώθηκαν σε μια διήγηση, το οποίο θα μας αποδείχνει ότι πρόκειται για μια αναφορά σε μη συγγενείς, ότι δεν είναι συγγενείς, άρα θα καταρριπτόταν και η έννοια του δεσμού του αίματος. Δεν θα χρησιμοποιήσω όμως αυτό το επιχείρημα, δεν με εκφράζει και θα ήταν και ανακόλουθο προς τη γραμμή την οποία συνήθως ακολουθώ. Να υπογραμμίσω βέβαια ότι αυτή την περισυγγενείας αντίληψη εστερνίζονταν οι Φαρισαίοι της εποχής του Χριστού, οι οποίοι θεωρούσαν ότι είναι τέκνα του Αβραάμ, αλλά ο Χριστός απαντάει ότι μπορεί να φτιάξει τέκνα και από τις πέτρες. Και ας θυμηθεί βέβαια εδώ κανένας ότι οι λίθοι σημειολογικά παραπέμπουν αρκετές φορές στους λίθους που έστησε ο Ιακώβ, ή σε θυσιαστήρια, ή σε οικονομικά υλικά του ναού, δηλαδή σε περιπτώσεις κατά τις οποίες ο λίθος, αν και είναι ό,τι πιο υλικό, παραπέμπει στη σηματοδότηση μιας πνευματικής σχέσης που αναπτύσσεται μέσα από αυτό το υλικό, ανάμεσα στο λαό και στο Θεό, όπως είναι το θυσιαστήριο. Ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ, λοιπόν, δεν είναι Θεός συγγένειας, είναι Θεός υπόσχεσης. Παραμένω τέκνο των προπατώρων, όχι λόγω καταγωγής, αλλά λόγω ότι πορεύομαι στα χνάρια της ίδιας πίστεως και αφοσίωση στον ίδιο Θεό, όπως ο Αβραάμ, ο οποίος κλήθηκε να αποχωριστεί όχι απλά τους συγγενείς του, αλλά και τους ειδωλολάτρες συγγενείς του. Όλη αυτή η αντίληψη επιστεγάζεται μέσα στην Παλαιά Διαθήκη, επιστεγάζεται από την τοποθετημένη στην αρχή της βίβλου της δεύτερης ανθρωπολογικής διήγησης. Συνήθως, αναγινώσκουμε τη διήγηση αυτή, να σας θυμίσω τη δεύτερη ανθρωπολογική διήγηση, έτσι για κάποιους που αυτή τη στιγμή δεν το μπορούν να το φέρουν στο μέλλον τους, είναι η περίπτωση στην οποία ο Θεός πρώτα φτιάχνει τον Αδάμ, βλέπει ότι ο Αδάμ είναι μόνος του και στη συνέχεια, στην αρχή του φέρνει τα ζώα μπροστά, τα οποία τα ζώα τα πλάθει από το ίδιο χώμα που πλάθηκε τον Αδάμ και στη συνέχεια βλέπει ότι παραμένει μόνος του Αδάμ και φτιάχνει και την Εύα. Έτσι πολύ απλά η αφήγηση, αλλά θα πούμε λίγο πιο βαθιά στην αφήγηση εδώ πέρα. Συνήθως αναγινώσκουμε τη διήγηση αυτή ως μια βιολογική συνάφεια του άντρα και της γυναίκας. Δηλαδή, ο Θεός πλάθει τη γυναίκα από το ίδιο υλικό και μάλιστα και από την πλευρά του Αδάμ, προκειμένου αυτή να έχει την ίδια σάρκα και να είναι όμοια προς τον Αδάμ. Ας διαβάσουμε όμως λίγο προσεκτικότερα το κείμενο. Το πρόβλημα της μοναξιάς δεν απασχολεί τον ίδιο τον Αδάμ. Δεν λέει ο Αδάμ, αισθάνομαι μόνος μου. Και φυσικό είναι, διότι κατά την παραδείσια κατάσταση
ο Αδάμ ζει στην πληρότητα της σχέσης με τον Θεό. Εκείνον που απασχολεί η μοναξιά του Αδάμ είναι ο Θεός, τον απασχολεί η μοναξιά του Αδάμ. Που ο ίδιος ο Θεός είναι ανενδέης, έτσι, από ένα τέτοιο θέμα. Μάλιστα, ο Αδάμ πάντως δεν φαίνεται να αντιμετωπίσει κάποια μοναχικότητα. Ο Θεός όμως αναφωνεί, ου καλόν είναι τον άνθρωπο μόνο, ποιήσομεν αυτό, βοηθών κατά αυτό. Τι θα αναμέναμε μετά από αυτή την εξαγγελία του Θεού? Φυσικά να πλάσει τη γυναίκα. Αλλά αντί να πλάσει εδώ στη γυναίκα, πλάσει τα ζώα στην αρχή. Φυσικά να πλάσει τη γυναίκα, αλλά η διήγηση μας λέει ότι δημιουργεί πρώτα τα ζώα και αφήνεται ο ίδιος ο Αδάμ ελεύθερος, μήπως και αναγνωρίσει κάποιο ζώο ανάμεσα σε αυτά όμοιό του. Αλλά τελικά δεν βρίσκει. Τι είναι αυτό που δεν βρίσκει, ενώ και ο ίδιος αποτελείται από το ίδιο υλικό, από το χώμα όπως και τα ζώα? Δεν βρήκε σε κάποιο τη δυνατότητα να ονοματίζει και αυτό τα άλλα ζώα. Δεν βρήκε κάποιον να έχει πνοή ζωής. Δεν βρήκε κάποιον να επικοινωνεί άμεσα με τον Θεό. Δεν αναγνώρισε εν τέλει στη μορφή κάποιου εκπληρωμένη την επαγγελία που ο Θεός νωρίτερα εξήγηλε, με το να πει ότι θα φτιάξω μία βοηθό για αυτόν. Δεν βρήκε κάποιο δηλαδή που να έχει με τον Θεό του την ίδια σχέση που έχει αυτός προς τον Θεό του. Το κριτήριο λοιπόν είναι η αναφορά προς τον πλάστη, όχι το ίδιο το υλικό. Η πνευματική αναφορά δημιουργεί τη συγγένεια του Αδάμ και της Εύας, όχι η ομοιότητα. Γι' αυτό και η φράση που αναφωνεί ο Αδάμ μετά την κατασκευή της Εύας, «Τούτον ίνος τούν εκ των οστέων μου και σάρξ εκ της αρκός μου, αυτή κληθήσετε γυνή ότι εκ του ανδρός αυτής ελήφθη αυτή, ένε και τούτου καταλήψε ο άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα αυτού και προσκοληθήσετε προς την γυναίκα αυτού και έσονται οι δύο η σάρκα μία», παρεξηγείται από πολλούς μεγάλους θεολόγους σε σημείο να υποστηρίζει ο ίδιος ο Πρόης ότι πώς γίνονται ένα παρεκτός με τη συνουσία ή δια της ανατροφής του παιδιού. Δηλαδή καταλήγει σε μία βιολογική κατάσταση. Δεν θα τον διορθώσω εγώ, ούτε κανένας φυσικά τον Πρόης, ένα τόσο μεγάλο όνομα στην βιβλική επιστήμη, αλλά και κανείς, ούτε θα προσπαθήσω να παραθέσω κάποιο πατερικό χωρίο, αλλά θα παραθέσω αυτό που λέει ο Κάρλ Μπάρτ σχετικά με το κατοικόν. Δεν συμφωνείτε, κυρία Θεοχάρης? Αυτή δεν συνίσταται, λέει ο Μπάρτ, το κατοικόνα, σε οτιδήποτε το οποίο είναι ή κάνει ο άνθρωπος. Αυτή συνίσταται, το κατοικόνα, έτσι, η έννοια του κατοικόνα, σε αυτό που συνίσταται ο ίδιος ο άνθρωπος και ως τέτοιος υπάρχει ως δημιούργημα. Δεν θα ήταν άνθρωπος εάν δεν ήταν κατοικόνα Θεού. Είναι κατοικόνα Θεού καθώς είναι άνθρωπος. Και διευκρινίζει στη συνέχεια ο Βέστερμαν, ο οποίος δεν είναι ρωμαιοκαθολικός, αλλά εδώ τα βρήκε με το Κωνσταντίνο. Λοιπόν, το δημιούργημα, λέει ο Βέστερμαν, πρέπει να τελεί σε σχέση με αυτόν, με τον Θεό δηλαδή, πρέπει να ανταποκρίνεται, να ισορρυναμεί προς τον Θεό. Η αναγνώριση λοιπόν του άλλου ως συντρόφου προϋποθέτει την αντανάκλαση του imago Dei από τον ένα προς τον άλλο. Προϋποθέτει δηλαδή την πνευματική συγγένεια, καθώς η ίδια η βιολογική δεν επαρκεί. Πνευματική, η οποία δεν εμπεριέχεται στο χώμα, το υλικό της κατασκευής, αλλά λειτουργεί κατά αναφορά και μόνο προς τον δημιουργό. Η επιβεβαίωση αυτής της κατανόησης έρχεται και από τον Οσιέ, όταν απευθυνόμενος στους Ισραηλίτες που λάτρευσαν τα είδωλα λέει «Και αν ακόμα μεγαλώσουν τα παιδιά τους, θα τα αρπάξω και δεν θα αφήσω ούτε ένα ζωντανό. Ουέ αυτής εστίν, σάρξ μου εξ αυτών». Πώς οι Ισραηλίτες αποτελούν σάρκα του Θεού? Το χωρίο εδώ συνδέει το βιολογικό οργανισμό με την καταστρατήγηση της πνευματικής συγγένειας, ενώ είναι η ευθεία και άμεση η συνυποδήλωση προς το Γενέσεως 2.23. Δέλτα. Η βιβλική εικόνα του ατομισμού.
Όλα τα προαναφερθέντα και άλλα πολλά που δεν είναι απαραίτητο να αναφερθούν εξαντλητικά σήμερα και είχαν σκοπό να καταδείξουν ότι ο κολεκτιβισμός στην Παλαιά Διαθήκη έχει κυρίως ως βάση τη θρησκευτική ομοιογένεια. Δεν είναι η θρησκευτική ομοιογένεια που έπεται της εθνικής, αλλά προηγείται αυτής, τουλάχιστον κατά τη βιβλική εικόνα. Πότε και πώς προκύπτει η ατομικότητα? Ο Χουρακί, δεν ξέρω πώς διαβάζετε ακριβώς, πρέπει να είναι γαλλικό το όνομα, υποστηρίζει, αρχίζω και αναφέρω τώρα απόψεις ερευνητών για το πότε ξεκινάει η ατομικότητα στην Παλαιά Διαθήκη. Λοιπόν, εδώ αυτός ο πρώτος ερευνητής υποστηρίζει ότι αναδύεται ήδη από την εγκατάσταση στη γη Χαναάν, μέσα από τη διαδικασία της μόνιμης κατοχής γης και την εγκατάλειψη της νομαδικής ζωής, η οποία αυτή η εγκατάσταση αλλοιώνει το φυλετικό σύστημα που στηριζόταν στην αποκοινού εκμετάλλευση του κοπαδιού. Σε αυτό θα μπορούσε να προβάλλει κανείς τόσο ότι μετά την αποξένωση μεταξύ ανδρός και γυναικός κατά το προπατολικό αμάρτημα, όπου είναι πλέον μετά την αποξένωση μεταξύ ανδρός και γυναικός, ο άνθρωπος συνδέεται με τη γη. Έτσι θυμόμαστε την εντολή εκεί ότι πρέπει πλέον να εργάζεται τη γη ο άνθρωπος μετά το αμάρτημα. Όσο επίσης θα μπορούσε να συνδέσει σε αυτή την άποψη και το περιστατικό της αδελφοκτονίας του Άβελ από τον Κάιν, όπου η γεωργία σκοτώνει την κτηνοτροφία. Καθώς το προσωπικό συμφέρον πλέον διαχωρίζεται απόλυτα από το ομαδικό συμφέρον. Ο Κοχ θεωρεί ότι η βαθιά κρίση στις κοινωνικές δομές τον 7ο αιώνα οδήγησε αυτή σε μια ατομική συνείδηση, η οποία βρίσκει την καλύτερη έκφρασή της στους μονολόγους και στη θεολογία του προφήτη Ιερεμία. Φαίνεται και από νωρίτερα ότι ενώ οι πλούσιοι αποτελούσαν μία κάστα, οι φτωχοί αντιμετωπίζονταν όχι ως τάξη, αλλά ως άτομα. Γι' αυτόν τον λόγο ήταν και απομονωμένοι. Προφανώς η κοινωνική κριτική έχει επίκεντρο την ηθική κριτική και η ηθική κριτική, κατά το συλλογισμό του Κοχ, σχετίζεται πάντοτε με προσωπικές αποφάσεις. Ο Πρόης υιοθετεί μια άλλη αντίληψη, ότι η κατάλυση της κοινότητας κατά την κατάλυση του Νοτίου Βασιλείου και τη Βαβυλώνια αιχμαλωσία οδηγεί αδύρυτα στην εξήτηση προσωπικής σωτηρίας, εφόσον δεν υπάρχει πλέον ο λαός του Θεού ως σύνολο. Και έτσι διασκορπίζονται οι Ισραηλίτες και πλέον αισθάνονται ότι είναι μόνοι τους, αναζητούν την προσωπική σωτηρία και φέρονται ως άτομα. Ο καθημάς καθηγητής Σάββας Αγγουρίτης, αν και φαίνεται να σπάζεται αυτή την άποψη από τον Ιερεμία, η οποία μάλλον είναι και επικρατέστερη γενικά στην έρευνα σήμερα, αφήνει εμέσως να διαφανεί και έναν άλλο παράγοντα, τον οποίο λίγο παρακάτω οι συγγραφές του μάλλον φαίνεται να τον αποδέχεται λίγο περισσότερο. Ποιος είναι αυτός ο παράγοντας? Ο παράγοντας της μετεχμαλωσιακής εξηλαιωτικής λατρείας, η οποία είναι τελείως αντίθετη προς την ηθική που είχε βάσει προφητεία σύμφωνα με την προηγούμενη θεωρία. Γράφει ο καθηγητής, ο αείμνηστος Σάββας Αγγουρίτης, πρόβλημα της μετεχμαλωσιακής λατρείας είναι ο τονισμός του εξηλαστικού χαρακτήρα της. Απουσιάζει το στοιχείο της κοινωνίας που γνώριζε η αρχαία εποχή και η παρουσία της κοινότητας κατά τις θυσίες δεν ήταν απαραίτητη. Έγινε πραγματική απειλή για τον εξοβελισμό της προσωπικής, ηθικής και πνευματικής συμμετοχής. Η σχέση με τον Θεό φαίνεται να μην διαμεσολαβείται πλέον από τη σχέση με την κοινότητα, αλλά από την ατομική προσφορά του καθενός. Βέβαια, σε άλλη συνάφεια έχουμε καταδείξει μάλλον, και εγώ έχω υπερασπιστεί αυτές τις εξηλαιωτικές θυσίες, ότι αυτή η αντιμετώπιση των θυσιών του εξηλαιωτικού χαρακτήρα της αδικεί κάπως. Ο Θάρκουλστον διατυπώνει την άποψη ότι η ανάδυση του ατόμου είναι άρρηκτα συνυφασμένη με την ανάδυση του μονοθεϊσμού, ο οποίος βέβαια η ανάδυση του μονοθεϊσμού είναι ένα απονεμένο ζήτημα στην έρευνα της Παλαιάς Διαθήκης. Σήμερα βέβαια κατά την mainstream άποψη θα λέγαμε ότι ξεκινά στους αιχμαλωσιακούς χρόνους και ολοκληρώνεται
πλήρως τους ελληνιστικούς. Ο Μπάρνετ ασπάζεται την ήδη διατυπωθήσα από τον Χάρνακ άποψη ότι οι Ιουδαίοι και Έλληνες ανακάλυψαν μαζί το θρησκευτικό υποκείμενο και την ατομική εσχατολογική σωτηρία τους στους ελληνιστικούς χρόνους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ως προς αυτό φαίνεται να είναι ο αγώνας και το μαρτύριο των Μακαβαίων. Από όλα τα παραπάνω καθίσταται σαφής η ασυμφωνία σε ιστορικό επίπεδο. Αυτή η ασυμφωνία προδίδει ποιο είναι το πρόβλημα. Το δυσερμήνευτο φυσικά των κειμένων ως προς το ζήτημα του εντοπισμού της ατομικότητας. Σε ποια κείμενα εμφανίζεται κυρίως αυτή η δυσκολία? Στα κείμενα του Δευτερονομίου, στα κείμενα του Δευτερού Ισαΐα, στα κείμενα των Ψαλμών, όπου συνυπάρχουν ατομικές εκφράσεις μαζί με συλλογικές. Υπήρξαν πολλές προσπάθειες να δοθούν μια πιστική απάντηση γιατί συμβαίνει αυτό. Η πρώτη προσπάθεια ήταν η θεώρηση όλων των διατυπώσεων ως συλλογικών, ανεξάρτητα αν είναι ατομικές. Ακόμα και εκεί που μιλάει ένας, δεν πρόκειται για άτομο, αλλά είναι η κοινότητα που μιλάει. Στη συνέχεια προσπάθησε σε μια δεύτερη λύση να δοθεί μια πιο ψυχολογική απάντηση. Ο Ρόμπινσον διατύπωσε τη θεωρία της corporate personality, δηλαδή της συσσωματωμένης ή τέλος πάντων όπως την ονομάζουμε σήμερα, της συλλογικής προσωπικότητας, κατά την οποία μιλάει μεν ένας, αλλά αυτός δεν είναι τίποτα άλλο από εκφραστής της αυτοσυνειδησίας της κολεκτίβας και όχι του δικού του εαυτού. Επόμενη προτινόμενη λύση ήταν αυτή της μορφοϊστορικής ανάλυσης. Σύμφωνα προς αυτήν, οι διατυπώσεις σε β' ενικό ή β' πληθυντικό χαρακτηρίζονται ως ένας ιδιαίτερος φιλολογικός ξεχωριστός τρόπος έκφρασης που απαντά στην Παλαιά Διαθήκη και μόνο. Τέλος, μία λύση ακόμα ήρθε να επισημανθεί από την ιστορικοσυντακτική μέθοδο. Διάσπαρτες μελέτες που κάνουν χρήση αυτής της μεθόδου εντοπίζουν στρώματα συγγραφής. Παραδείγματος χάρη, ένα από τα σχετικά τελευταία άρθρα γράφει για τα άσματα του δούλου του Κυρίου την εξής άποψη, ότι αρχικά είχαν συγγραφεί σε ατομική διάσταση, ενώ σε δεύτερο χρόνο έλαβαν στοιχεία που τα έκαναν να συμφωνούν με συλλογικά μεγέθη όπως ο λαός του Ισραήλ. Αφήνουμε εδώ λίγο ανοιχτό το ζήτημα, παρεμβάλλουμε κάτι για να προχωρήσουμε μετά στο πώς βλέπουμε το όλο ζήτημα από τη δικιά μας οπτική γωνία. Πάμε λοιπόν στο πέμπτο βήμα μας, η σύγχρονη προσέγγιση. Τα πορίσματα της σύγχρονης κοινωνιολογίας και ψυχολογίας κάνουν πλέον λόγο για συνύπαρξη του ατομισμού και του συλλογικού σε όλες τις κοινωνίες και ότι δεν υπάρχουν αμιγώς ατομιστικές ή κολεκτιβιστικές κοινωνίες παρά μόνο στη θεωρία. Επίσης, πρέπει να υπογραμμίσει κανείς ότι οι κολεκτιβιστικές κοινωνίες υπάρχουν ακόμα και σήμερα, κυρίως στην Ασία, στην Αφρική και στη Λατινική Αμερική. Καθοριστική σημασίας ήταν η συμβολή του Έλληνα Χάρις Τριάντης, καθηγητής στο University of Illinois, ο οποίος προχώρησε σε κοινωνιολογικές μελέτες, οι οποίες υποδιαιρούν τόσο τις ατομιστικές όσο και τις κολεκτιβιστικές κοινωνίες σε τρία είδη. Όσον αφορά τις δεύτερες, αυτές διακρίνονται. Α. Στην κολεκτιβιστική κοινωνία της αδιαφοροποίητης κατάστασης, πρόκειται για την ακραία μορφή κολεκτιβισμού, όπου το άτομο κυβερνάται και καθορίζεται από την ομάδα. Δεύτερον, στη σχεσιακή κατάσταση, όπου το άτομο επιθυμεί και είναι σε θέση να αισθάνεται και να σκέφτεται ότι και τα άλλα μέλη της ομάδας ή της κοινωνίας, χωρίς να χρειάζεται κάποιος να του το υποδείξει και μπορεί να συνεπικουρεί στην ικανοποίηση των επιθυμιών και την επίτευξη των στόχων των μελών. Και τρίτον, στην κατάσταση συνύπαρξης, όπου ο εσωτερικός εαυτός διατηρεί δικές του αξίες και αλλά ο κοινωνικός εαυτός εμπλέκεται σε κολεκτιβιστικές αξίες. Παραδείγματος χάρη, την αφοσίωση στην οικογένεια, την αλληλεγγύη, την εθνική ταυτότητα, έτσι. Παράλληλα, έχει επιτελεστεί πρόοδος και στη διάκριση των χαρακτηριστικών της έννοιας εαυτός. Ο εαυτός
διαθέτει τρεις οπτικές ταυτότητας. Α, τον ατομικό εαυτό, που αναφέρεται στα προσωπικά χαρακτηριστικά. Β, τον σχεσιακό εαυτό, που αναφέρεται σε διαδικού τύπου σχεσιακότητα. Και τρίτον, στον κολεκτιβιστικό εαυτό, που αναφέρεται σε συμμετοχή σε ομάδες. Όλα αυτά συμβαίνουν παράλληλα σε όλους μας, έτσι. Κάποια λίγο περισσότερο, κάποια λίγο λιγότερο. Ας κάνουμε μια μικρή παρένθεση. Ως διαδικότητα, αυτός ο διαδικός εαυτός, χαρακτηρίζεται όταν ένας άνθρωπος βρίσκεται σε σχέση και συνδέεται τουλάχιστον με μία ακόμα κοινωνική μονάδα. Επειδή, όπως νομίζω λέει ο Λακάν, δεν είμαι σίγουρος, δεν μπορώ να το τσεκάρω, ότι το υποκείμενο σχηματίζεται στον τόπο του άλλου, τότε το άτομο υπάρχει πάντοτε, τουλάχιστον σε διαδικότητα. Αυτό θα μπορούσε ίσως να προσφέρει νέες προοπτικές στην κατανόηση της πρώτης ανθρωπολογικής διήγησης, κατά την οποία και επίησεν ο Θεός των άνθρωπων, κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν, άρσεν και φίλοι επίησεν αυτούς. Δηλαδή, σύμφωνα προς αυτό, ο άνθρωπος δημιουργήθηκε εξ αρχής σε διαδικότητα. Ας μοιραστώ μαζί σας κάτι το οποίο είχε ακούσει διαστόματος και ο πατρός Νικολάου Λουδοβίκου, ο οποίος είχε αναφέρει ότι ο Πλάτωνας θεμελιώνει το υποκείμενο στο «εν», αλλά με τίμημα να χάσει το υποκείμενο κάτι από τη φύση του. Ας αναλογιστούμε λοιπόν τώρα συγκριτικά τι σχέση έχει ακριβώς αυτή η θεωρία του Πλάτωνα, που θεμελιώνει το υποκείμενο στο «εν», με τίμημα όμως αυτό να χάσει κάτι από τη φύση του, και την διαδικότητα που μας προτείνει η Παλαιά Διαθήκη με την πρώτη ανθρωπολογική διήγηση. Τέλος πάντων, προχωράμε. Ας επιστρέψουμε και πάλι εκεί που αφήσαμε το νήμα, διότι όλο βόλτες κάνουμε δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, οι θεωρίες αυτές αφορούν κυρίως σε σύγχρονες κοινωνίες, καθώς, αν και είναι θεωρητικά μοντέλα, η επιβεβαίωση τους έρχεται μέσα από την πειραματική οδό. Δηλαδή, εφαρμόζοντας την παρατήρηση, ερωτηματολόγια και άλλα μέσα, τα οποία οδηγούν σε αντίστοιχες διαπιστώσεις. Στην ιστορική κοινωνιολογία, δηλαδή για κοινωνίες του παρελθόντος, κυρίως λαμβάνονται υπόψη τα κάθε είδους απονυμινάρια. Εδώ όμως προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τα κείμενα εκτός ιστορικής σκοπιάς. Με μία λοιπόν ημιαυθαίρετη προσέγγιση, θα πρότεινα να προβούμε σε μία περιπτωσιολογική υπόθεση εργασίας επί του υπενισωμένου και όχι του πραγματικού συγγραφέα, του βιβλικού κειμένου, υπό τη σκοπιά αυτή, υπό τη σκοπιά της κοινωνιολογίας τέλος πάντων, όσο είναι το δυνατό, για να εξετάσουμε τα τυχόν πορίσματα. Οπότε οδηγούμαστε έτσι αυθόρμητα, μάλλον όχι πολύ αυθόρμητα, μάλλον λίγο εσκεμμένα, αφού έχω γράψει για την οδηγία, στο επόμενο βήμα που έχουμε τις περιπτώσεις των προφητών. Οι νεβοί, αυτό που αποκαλούμε προφήτες στα ελληνικά, είναι κάτι το μοναδικό για όλη την Αιγής Ανατολή, έστω και αν το βιβλικό κείμενο τους αντιμετωπίζει ως κάτι γνωστό για την Ισραηλιτική κοινωνία. Βέβαια, δεν υπάρχουν πολλές διαφορετικές απόψεις, αλλά υπάρχει και αυτή η άποψη, η οποία νομίζω είναι πολύ σημαντική. Το γεγονός ότι μεταχμαλωσιακά η προφητεία σχεδόν εξαφανίζεται έχει οδηγήσει στο, όχι βεβαίως αναντήρητο, συμπέρασμα ότι όλοι οι προφήτες σχετίζονται άμεσα ή έμεσα με τον βασιλικό θεσμό, διότι είτε ανήκουν στη βασιλική αυλή, είτε αντιπαρατίθενται σε αυτή, ακόμα και όταν αυτή η αντιπαράθεση γίνεται με το ιερατείο, το οποίο είτε φέρεται ως όργανο της βασιλείας, είτε υποκαθιστά τη βασιλεία. Ας θυμηθούμε ότι ακόμα και ο μετεχμαλωσιακός Αγκαίος ο προφήτης Αγκαίος, έτσι, παρουσιάζεται ως προφήτης που θα μεταδώσει μήνυμα στο διοικητή της Ιουδαίας Ζωροβάβελ, γιο του Σαλαφιήλ, και στον αρχιερέα Ιησού, γιο του Ιωσαβάκ. Ή ας θυμηθούμε και λίγο μεταγενέστερα, στην Καινή μας Διαθήκη, τον Κύριο Ιησού Χριστό απέναντι στον Καϊάφα, όπου πάλι έχουμε σύγκρουση πι-γιώτα, προφήτη και ιερατείου δηλαδή, με την κατηγορία αυτή τη φορά του Μεσσία, έτσι, και χρησμένου βασιλιά. Έτσι. Πάλι δηλαδή η σύγκρουση βασιλείας και ιερατείου περιστρέφεται πάλι από το ίδιο θέμα. Έτσι, αντιπαράθεση προς κάτι το βασιλικό. Καταρχάς, οι περιπτώσεις των προφητών είναι περιπτώσεις εκλογής, όπως παρουσιάζονται μέσα στα κείμενα. Παρ' όλα αυτά, είτε οι προφήτες φαίνεται ότι ενεργούν μόνοι τους, είτε συγκεντρώνουν γύρω τους ομάδες δράσης, παρουσιάζονται ως πρόσωπα με αυτοσυνειδησία μεν, θα ήταν ατόπιμα άλλωστε
να απαρνηθεί κανείς την παραδοχή ατομικότητας, ωστόσο εκφράζουν ήδη συλλογικά οράματα. Ο σκοπός είναι πάντοτε πάνω και πέρα από το ατομικό, όπως είχα ακούσει πάλι σε μια ομιλία. Και το μήνυμα λοιπόν της Παλαιάς Διαθήκης υπάρχει για ένα σκοπό δοσμένο σκόπιμα με ένα σκόπιμο τρόπο. Οι συγκρούσεις αυτές λοιπόν, όπως πολύ σωστά έχει επισημανθεί, καταλήγουν στο δίλημμα. Τίνος η εξουσία είναι υπεράνω του Θεού ή των αρχόντων. Έχει βέβαια ενδιαφέρον το προεκδίδει κανένας στις απόψεις του Αποστόλου Παύλου, ο οποίος γεφυρώνει πλέον αυτό το δίλημμα για την εξουσία, τη θεόσδοτη εξουσία για την οποία γράφει. Στο επίπεδο σχέσης θρησκείας και πολιτικής, όμως, αυτό το δίλημμα έχει να μας πει αυτό που γράφει ο Μίλλερ, σχολιάζοντας την αντιπαράθεση Ισαΐα-Άχας. Bad faith, bad politics. Είναι μάλιστα, θα έλεγα, αυτό το κακή πίστη, κακή πολιτική, είναι πολύ επίκαιρο στη σύγχρονη ελληνική κοινωνία, από τις πρόσφατες ενστάσεις για την ορκομοσία της νέας κυβέρνησης και της πολιτικής θεολογίας που έχει αναπτυχθεί το τελευταίο διάστημα από εκκλησιαστικούς κύκλους. Το αφήνω και αυτό σε παρένθεση. Τι έχουν να μας πούν οι συγκρούσεις αυτές όμως στο δίπολο, όχι στο δίπολο θρησκείας πολιτικής, αλλά στο δίπολο κολεκτιβισμός και άτομο? Μαζί με τη βασιλεία αναπτύχθηκε στο Ισραήλ ένας πρώιμος καπιταλισμός δια των αξιωματούχων και έτσι οι φτωχοί οδηγούνται στην ανελευθερία. Αυτή η υποτυπώδης αστικοποίηση έκανε εχθρούς τους προφήτες. Η έδρα της βασιλείας, το ιερόν άστη, σκοτώνει τους προφήτες. Εξού και η φράση «Η Ιερουσαλήμ η αποκτήνουσα τους προφήτας και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν». Οι προφήτες αντιπολιτεύονται στην ανθρώπινη... Οι προφήτες αντιπολιτεύονται στην ανθρωπιστική αυτή κρίση που αναπτύσσεται. Παρένθεση. Σε ένα ουγγαρετικό κείμενο, ο ιός Γιασίρ, συγγνώμη, ξέχασα να στο βιβλίο. Συγγνώμη. Την πάτησα σαν ένας καθηγητής κάποτε στη σχολή μας που έλεγε κλείστε τα κινητά, κλείστε τα κινητά. Και αν θα χτύψει το κινητό του το δικό του και δαγκωνόμαστε όλοι, ποιον θα πετάξει έξω από την αίθουσα. Λοιπόν, είμαστε στην πολιτική παρέμφαση, ό,τι χαρακτηρίζει. Σε ένα ουγγαρετικό κείμενο, ο ιός Γιασίφ ζητάει από τον πατέρα του, τον Κιρτά, να κατέβει από το θρόνο, διότι πλέον δεν δικαιώνει τις άπορες τάξεις. Νοήτο θα έλεγα. Μην ανησυχείτε, δεν υπάρχει κατοχικό δάνειο εκείνη την εποχή, οπότε δεν θα εκτραπώ άλλο τον λόγο μου. Λοιπόν, επανερχόμαστε. Σίγουρα η δράση των προφητών δεν περιορίζεται μόνο σε αυτόν τον ρόλο της κρίσης, της ανθρωπιστικής κρίσης. Εδώ όμως εξετάζουμε κάπως μακροσκοπικά το κείμενο υπό ένα συγκεκριμένο πρίσμα. Ο Γκότβαλ παρατήρησε ότι η βιβλική έρευνα του 19ου αιώνα κατασκεύασε τον τύπο του προφήτη ως κοινωνικού μεταρρυθμιστή, διότι ο χριστιανικός σοσιαλισμός της Βρετανίας και το κίνημα του social gospel στην Αμερική ήταν πρόθυμα να διεκδικήσουν τη θαραλέα κοινωνική συνείδηση των Εβραίων προφητών. Τι είδους μεταρρύθμιση όμως προτείνουν οι προφήτες? Ο Ολλανδός καθηγητής Χόφστεντε, εδραζόμενος επί της αρχής ότι κάθε εθνικός πολιτισμός υπάρχει μόνο σε σύγκριση με έναν άλλο πολιτισμό, μετά από πολυετής έρευνες κατέληξε σε 4 βασικούς δείκτες, οι οποίοι μετά από μελέτες των μαθητών του γίναν 6, και οι δείκτες αυτοί είναι η δυναμική της εξουσίας μέσα σε μια κοινωνία, το δίπολο ατομισμού-κολεκτιβισμού, ο ανδροκρατισμός έναντι του γυναικοκρατισμού, η αποφυγή της αβεβαιότητας, το πόσο είναι επιθυμητή ή όχι η αβεβαιότητα σε μια κοινότητα, ο μακροπρόθεσμος προσανατολισμός έναντι του βραχυπρόθεσμου και τέλος, η απόλαυση έναντι της συγκράτησης.
Θέλει βέβαια πολλή ώρα κανείς για να αναλύσει τους δείκτες, οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Δεν θα μπούμε σε αυτήν την ανάλυση, θα μπούμε κατευθείαν στο συμπέρασμα αυτών των δικτών. Φυσικά οι δείκτες είναι για να εφαρμόζονται πάλι σε τωρινές κοινωνίες. Αλλά αν υποθέσουμε ότι εφαρμόσουμε κάπως αυθαίρετα τους δείκτες της απόψης που καταγράφουν τα κείμενα ως κείμενα, τότε θα παρατηρούσαμε όχι μόνο μεγάλη διαφορά, αλλά αντιθετική μεταξύ προφητών και κοινωνικής κατάστασης. Αυτό δείχνει ότι ανάμεσα στην περιγραφόμενη κοινωνία και στην προτινόμενη κοινωνία από τους προφήτες υφίσταται μέγα χάσμα. Αυτό σημαίνει ότι οι προφήτες μιλούν για ένα άλλο είδος γενικά πολιτισμού που καλείται να ενσαρκώσει ο Ισραήλ. Ο δείκτης ωστόσο ατομισμού-κολεκτιβισμού δεν θα βάρινε προς τον ατομισμό. Αυτό μάλλον που θα μπορούσαμε να συνάξουμε ως ένδειξη θα ήταν μία ροπή προς μία εξέλιξη του κολεκτιβισμού από το μοντέλο της αδιαφοροποίητης κατάστασης που είπαμε πριν προς το μοντέλο της κατάστασης της συνύπαρξης. Από το πρώτο μοντέλο του κολεκτιβισμού στο τρίτο. Αν θέλαμε να το επανατοποθετήσουμε επί ιστορικής βάσεως όλο το ζήτημα, θα λέγαμε ότι η καταστροφή του ιδαϊκού κρατικού μορφώματος ως κολεκτιβιστικής ουτοπίας της εγκόσμιας βασιλείας του Θεού, εδώ αν το προεκτείνουμε λίγο αναδύονται και νέα ερωτήματα πάνω ακριβώς στην επιγραφή Ιησούς Ναζωραίος Βασιλεύς Ιουδαίων, τόσο το 587 όσο και το 63 με την κατάλυση π.Χ. με την κατάλυση του κράτους των Ασμοναίων, δεν έφερε ποτέ την αρπάρνηση της ουτοπίας. Ωστόσο, μετασχημάτισε το έθνος, το Ισραηλιτικό, σε εθνικό γκρουπ, διότι χάνεται πλέον η επικυριαρχία. Αν δεν γινόταν αυτό, ίσως να μην επιτύχανε ποτέ το προφητικό όραμα να επηρεάσει τις ισχυρές κρατικές δομές και να αφήσει το ίδιο πίσω του μία ολόκληρη γραμματεία που φέρει ως τίτλους ονόματα συγκεκριμένων ατόμων προφητών. Στο εξής, και εδώ θέλω πολύ την προσοχή σας, ο Ισραήλ από ιερός λαός γίνεται λαός Αγίων. Από ιερός λαός γίνεται λαός Αγίων. Παραμένει και στη δεύτερη περίπτωση λαός. Εκείνο που υποχωρεί χωρίς να εξαφανίζεται είναι η συλλογική ευθύνη του λαού απέναντι στο Θεό, ενώ αυξάνεται η προσωπική ευθύνη. Το παράδειγμα αλλάζει. Η λατρεία του Χρυσού Μόσχου ως προτύπου έκπτωσης όλου του λαού θα παραχωρήσει συγγραφικά τη θέση της στην προσωπική έκπτωση με κορυφαία την ιστορία των πρωτοπλάστων, η οποία δεν χάνει βέβαια το θεολογικό της βάθος, όπως δείξαμε παραπάνω, την πνευματική συγγένεια δηλαδή για την οποία μιλήσαμε, αλλά επαναγράφει την πτώση χρησιμοποιώντας άτομα και όχι λαό, όπως ήταν στην περίπτωση του Χρυσού Μόσχου. Ζήτα. Τυπολογία του κανόνα επί τη βάση υποκειμένου κολεκτίβας. Θα επαναλάβω μία βασική αρχή μου, την οποία έχω υποστηρίξει και ως νέο ερμηνευτικό κλειδί άλλοτε. Η ιδέα αυτή αντιλήφθηκε από τον Γκάιζερ όταν έθεσε ο ίδιος ως βάση της κανονικής προσέγγισης την Τωρά ως σύνολο. Νομίζω ότι στην ορθόδοξη ερμηνευτική πρέπει να τεθεί ως βάση η σοφιολογία, διότι πρώτον, αυτή η εξεπόψεως θέσης βρίσκεται στο κέντρο του ελληνικού κανόνα, που ακολούθησε η Εκκλησία μας, και κάθε κέντρο για την ελληνική σκέψη είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Και δεύτερον, αυτή η σοφιολογία εξεπόψεως χρονικής περίοδου είναι η παγίωση της βιβλικής θεολογίας, ως πιο ύστερη από τις υπόλοιπες συγγραφές. Αφήνουμε βέβαια λίγο ανοιχτό το θέμα για τα δευτεροκανονικά, αλλά δεν θέλουμε να επεκταθούμε. Λοιπόν, και επίσης η σοφιολογία πλησιάζει περισσότερο στην εποχή της Καινής Διαθήκης. Αν στη σοφιολογία είναι αποτυπωμένες οι συνέπειες της προφητικής καταστροφής και του μετασχηματισμού του Ισραήλ, τότε ο ρόλος της στο κέντρο έχει και μια άλλη λειτουργία. Να δείξει ότι το προφητικό όραμα δεν ολοκληρώθηκε. Η ιστορία των πρωτοπλάστων στην αρχή της Πεντατεύχου, αν διαβαστεί ως ηθική αφήγηση, γίνεται εισαγωγή για τη σοφιολογία, για το δεύτερο τμήμα του κανόνα μας, ενώ αν διαβαστεί ως οντολογική αφήγηση, γίνεται εισαγωγή για το τρίτο μέρος του κανόνα, στην προφητεία.
ιστορικά βιβλία μιλούν για τον επώνυμο λαό. Το δεύτερο μέρος, η σοφιολογία, ομιλεί κυρίως για το ανώνυμο άτομο. Και το τρίτο μέρος, οι προφήτες, μιλούν για την πρόσθεση των δύο προηγουμένων και το τελικό αποτέλεσμα ως ισοζύγιο, το επώνυμο πρόσωπο. Ούτε ο λαός σώζεται από μόνος του, ούτε το άτομο, αλλά απαιτεί τη μεταμόρφωση των καρδιών εκάστου, εντός όμως πάντοτε του συνόλου μιας καινής κτήσης. Τελειώνω την ομιλία μου και για να ελαφρύνουμε έτσι λίγο θα ήθελα να κλείσω με ένα μικρό σχόλιο στο τριώδιο. Η Εκκλησία σύμφωνα με την αρχαία τάξη της Μεγάλης Τεσσαρακοστής ξεκίναγε από την έξωση από τον Παράδεισο, όπως ξεκινάει και σήμερα, συνέχιζε όμως την πρώτη Κυριακή των Ιστιών με τη μνήμη απάντων των απαιώνος προφητών και συνέχισε τις υπόλοιπες Κυριακές με παραβολές, διηγήσεις του Χριστού που έχουν χαρακτηριστεί και ως συνέχεια των παραβολικών πράξεων των προφητών, για να καταλήξει τελικά στο όραμα της συλλογικής Ανάστασης με το όραμα του προφήτη Εζεκιήλ για τα ξηρά οστά. Η Εκκλησία στην πάροδο των αιώνων επεσκίασε για θεολογικούς λόγους το παλαιό νόημα των Κυριακών με εορτές που δυστυχώς ο κόσμος σήμερα αντιλαμβάνεται κακώς ως εορτές για Αγίους. Δηλαδή, η Ορθοδοξία είναι αναστήλωση των εικόνων, είναι που βάζουμε τους Αγίους στη θέση τους. Κατά τη λαϊκή αντίληψη, έτσι. Η επόμενη Κυριακή είναι του Αγίου Γρηγορίου του Παρνονών. Μετά την Κυριακή της Σταυροθρής Κυρίσεως έχουμε την Κυριακή του Οσίου Άκου της Κλίμακος. Και την τελευταία Κυριακή έχουμε την μνήμη της Οσίας Μαρίας Αιγυπτίας. Μήπως με αυτή τη θεολογική αντικατάσταση χάθηκε το προφητικό βιβλικό ισοζύγιο από τη λατρεία μας και μαζί του και το ατομικό, κολεκτιβιστικό. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.